Σ' αρέσει εδώ? Γιατί είχαμε να πάμε και πουθενά αλλού. Όχι. Αυτό το καφενείο έχει όλο και όλο το χωριό. Καλά είναι, δεν βαριέσαι. Εγώ γενικά δεν πολύ βγαίνω. Ούτε κι εγώ. Είμαι σπιτόγατα. Εμένα μ' αρέσει το έξω, αλλά υπάρχουν άλλοι λόγοι που δεν μου επιτρέπουν να βγαίνω. Τι λόγοι? Θα τα πούμε. Γι' αυτό δεν βγήκαμε, για να τα πούμε. Καπνίζεις? Απαπαπαπαπα. Και πολύ καλά κάνεις. Όχι, τρελαίνομαι για τσιγάρο. Κάπνιζα πολύ. Σχεδόν 2 πακέτα τη μέρα. Αλλά μου το κόψαν μαχαίρι, γιατροί. Γιατί? Στη Θάνχη. Αλήθεια, τόσο μικρός. Δεν ξέρει από χρόνια στη Θάνχη. Τα βράδια ξεσκίζομαι στο βήχα. Όλη τη νύχτα. Βήχω και φτύνω. Ένα γκουβά φλέματα γεμίζω. Το βράδυ που κοιμηθήκαμε μαζί δεν έβηχες? Μου είχε κοπεί ο βήχας. Με όλο αυτό που ζούσα. Δεν σ' αρέσει ο καφές σου? Όχι, μια χαρά είναι, αλλά δεν κάνει να πίνω πάνω από μια γουλιά. Έχω έλκος. Έλκος. Ναι, από πολύ μικρός. Και φαντάζομαι ούτε αλκοόλ θα κάνει, Όχι, το αλκοόλ δεν πειράζει στο έλκος. Ωραία. Αλλά θα με ταράξει το σηκώτη. Πρόβλημα και εκεί? Τρανσαμινάνσες. Αχα, μάλιστα. Ξέρεις τι είναι οι τρανσαμινάνσες? Τις έχω ακούσει από τη γιαγιά μου. Δεν παίρνεις κανένα γλυκό? Γλυκό, με ζάχαρο 210, πας καλά. Έχω να φάω γλυκό από 5 ετών. Από τότε έχεις πρόβλημα. Να φανταστείς, τα γενέθλιά μου δεν είχα ποτέ τούρτα. Μου βάζανε το κεράκι σε ένα ταψί τυρόπιτα. Κρίμας. Δεν βαριέσαι. Την υγεία μας να έχουμε, που δεν την έχουμε βέβαια. Δεν πίνεις μια σόδα? Α, καλή ιδέα. Η σόδα δεν με πειράζει σε τίποτα. Επιτέλους. Το πολύ πολύ να μου φέρει κατούριμα. Αλλά κανένα πρόβλημα. Ούτε από τη θέση μου δεν θα σηκωθώ. Τι εννοείς? Φοράω πάνω. Τι? Έχω ακράτεια. Πλάκα μου κάνεις. Όχι, σοβαρά. Μου φεύγουν. Όχι πολλά, μη φανταστείς. Σταγονίτσες. Μάλλον είναι η αρχή για προστάτη. Πάντως κάτι δεν πάει καλά στα υδραυλικά. Τα δικά σου τώρα. Τα ίδια, μωρέ. Όχι, τα δικά σου προβλήματα υγείας εννοώ. Εγώ είμαι υγιέστατη. Προς το παρόν. Έχω λίγο κουφαθεί, αλλά... Κι εγώ κουφάθηκα. Ήρθε χθες ο πατέρας μου στη νύχτα και... Μη συνεχίζεις. Πρέπει πρώτα να σου μιλήσω για μένα. Κάτι να πρέξετε το λαρύγγι σας. Ευχαριστούμε, δεν πάει τίποτα κάτω. Στην υγεία σου, Πεθέρα. Άκου, χρυσή μου γυναίκα. Δεν είμαι, ούτε πρόκειται να γίνω ποτέ συμπεθέρα σου. Γιατί? Γιατί δεν μπορώ να γίνω συμπεθέρα. Μου το απαγορεύει η καταγωγή μου και το κοινωνικό μου στάτους. Με καταλαβαίνεις? Ας μην δημιουργούμε εντάσεις, σε παρακαλώ. Εγώ, στα 18, ήμουνα πολύ τσουποτή. Δεν την ξέρω αυτή την ασθένεια. Όχι καλέ, πώς να σου το πω, ήμουνα πολύ ζουμερή, πολύ χυμώδης. Και τώρα καλά κρατιέσαι. Αλήθεια το λες? Μην παίρνεις θάρρος, συνέχισε. Όλα τα αγόρια του χωριού με ζαχάρωναν, αλλά εγώ βράχος. Περίμενα τον άντρα που θα με κοίταζε και θα λιγωνόμουν. Θα μου λέγε μια κουβέντα και θα μου φεύγανε τα τσισάκια. Τι ρομαντικό. Και τότε βρέθηκε στο διάβα μου αυτός. Μου είπε λόγια αγάπης. Έχασα τα λογικά μου και του παραδόθηκα. Για 6 μήνες. Εδώ χωριενός. Όχι, από αλλού. Ήταν ωραίο. Τελικανής. Για ρίξει υπότιτλο. Αρσενικό που σε βάζει κάτω και ξεχνάς τον κωδικό για το κινητό σου. Τι λες ρε παιδί μου. Μ' αυτόν σπούδασε στον έρωτα. Μέχρι δοκτορά έφτασα. Είχε όμως ένα ελάττωμα. Σε μαστίγωνε. Ήταν παντρεμένος και με παιδί. Δεν βαριέσαι. Κανείς δεν είναι τέλειος. Του ζητάω να φύγει από τη ζωή μου και μου αρχίζει τα παραμύθια ότι θα χωρίσει και ότι θα με πάρει να φύγουμε. Και έτσι τον πίστεψα και του ξαναπαραδόθηκα. Για άλλους 6 μήνες. Είσαι τόσο αθώα. Είμαι η Ρουφιάνα και μετά εξαφανίστηκε. Ο πατέρας μου κάτι είχε ψηλιαστεί και προχθές πήγε στην πόλη στο γυναικολόγο μου και έμαθε ότι δεν είμαι πια παρθένα. Ντροπή του γυναικολόγου. Έπρεπε να τηρήσει το ιατρικό απόρριτο. Ήθελε ο καημένος να του τηρήσει, αλλά ο Κυριακούμης του είχε χώσει την καραμπίνα στο στόμα. Οπότε τι να κάνει και ο επιστήμον. Στην απελπισία μου σκέφτηκα να πω αυτή τη βλακεία για σένα. Συγγνώμη κιόλας. Σε έπλεξα χωρίς να φταίς σε τίποτα. Εντάξει μωρέ, δεν πειράζει. Τώρα τι θα κάνεις? Τώρα θα πάω στο βουνό να βρω ένα γκρεμό και να πηδήξω.
Είσαι τρελή, δεν μπορεί, κάτι θα σκεφτούμε. Έχω να σου προτείνω ένα deal. Ο προκομμένος πού είναι? Με την Νεκταρία βγήκαν να πιούν ένα καφέ. Είμαι σίγουρος ότι τα παιδιά θα τα μιλήσουνε, θα τα ξεκαθαρίσουνε. Τώρα είναι πολύ αργά για ξεκαθαρίσματα. Αυτό όμως που πετάγες σαν την τάπα. Καλώς τους. Γεια σας. Πώς είστε? Το λοιπόν. Αθηνέ, είσαι άντρας και θα κρατήσεις το λόγο σου. Να ξέρεις τι κουβέντα σηκώνει αυτό που είπε. Ακούω. Τι θα γίνει? Τι έγινε? Τα μιλήσατε? Τα ξεκαθαρίσατε? Ένα και ένα κάνουν δύο. Εγώ θέλω να πάω να ζήσω για πάντα στην Αθήνα. Από το κάτω παρτάλι θα φύγω ή παντρεμένη ή νεκρή. Ο Κυριακομής μου δίνει μεγάλη πρίκα. Μετρητά και χρυσαφικά. Δεν είναι κρίμα να τα μοιραστώ με κάποιον άλλο. Τι προτείνεις δηλαδή, ένα λευκό γάμο? Χαίστηκα για το χρώμα και ούτε θα χρειαστεί να φτάσουμε σε γάμο. Με το που θα τους πούμε ότι αραβωνιαζόμαστε, θα πέσουν τα μπικικίνια. Μα εγώ δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος. Δεν το ξέρω, αλλά να. Η ανάγκη καμιά φορά μας κάνει. Πώς θα γίνει η μοιρασιά? 50-50. 70-30. 60-40 τελευταία προσφορά. 70-30 με ζητάνε κι άλλες. Με πατάς στο λαιμό. Η ανάγκη με έκανε. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι τα ξεκαθαρίσαμε. Είδατε που σας έλεγα? Παντρευόμαστε! Τι? Ποιος με ποιον? Να μου ζήσεις, γάμπρε! Να σου ζήσω, παιδερέ! Η ώρα καλή. Τώρα καλή κακή θα δείξει. Ας με εξηγήσει κάποιος τι συμβαίνει. Ο Μανώλης παντρεύεται την Νεκταρία. Τι δεν καταλαβαίνεις? Τα πάντα. Άντε, και καλούς απογόνους. Τι να πω. Μη λες τίποτα τώρα. Είναι άγια η ώρα. Που τα χείλη μας μίγουν και οι καρδιές μας ανοίγουν Στην υγειά μας. στις χαρές μας οι ανήπαντρες. Όπως λέει και η Βίβιαν. Τι λέω. Εσύ δεν λες συνέχεια στις χαρές μας οι ανήπαντρες? Ναι. Μου έχει κολλήσει αυτή η ευχή. Τη λέω συνέχεια. Μα Χριστούγεννα με Πάσχα εγώ εκεί. Στις χαρές μας οι ανήπαντρες. Δεν ήξερα ότι είσαι ανήπαντρη. Και με τώρα μου το έπανε από το κοντρόλ. Τις χαρές αυτό λοιπόν. Και στα δικά σου συμπεθέρα. Αν ξαναμιλήσεις θα σε βγάλω από την πρίζα. Στην υγειά σου, Μανώλη μου. Στην υγειά μας. Αγάπη μου. Ελάτε όργανα. Όχι, ας μην ανακατέψουμε αστυνομίες. Για μένα το λένε.
Τι έγινε, Μανολάκη, σε γουστάρει χωριάτισσα? Πες το μας και αυτό, ότι ερχόμενο στο κάτω παρτάλι έγινε straight και ερωτεύτηκε σε αυτό το creature. Μα δεν καταλαβαίνετε τι έκανα. Μια τεράστια μαλακία. Βρε κουτά, αυτός ο γάμος είναι μεγάλη ευκαιρία. Και θα φάμε και θα πιούμε και ο τρεπάξει ο κόλος μας. Προφανώς ο δικός είναι εκπαιδευμένος να αρπάζει. Ο δικός μου δεν το συνηθίζει. Δεν θα τον αφήνει κυταρίτιδα. Δεν αφήνει τη συζήτηση του κόλλου να δούμε πώς θα ξεπλέξουμε τώρα. Μην ανησυχείτε για τίποτα. Ήταν το γραφτό μου στο κάτω παρτάλι να ντυθώ γαμπρός. Κράτα γαμπρέ την περδικά. Κράτα γαμπρέ την περδικά.